Σε μια χώρα όπως η Ελλάδα, με τόσα χιλιόμετρα ακτογραμμών, η κολύμβηση δεν αποτελεί φυσικά μια πολυτέλεια, αλλά μια αναγκαιότητα για την υγεία και την ασφάλεια όλων μας. Σήμερα εδώ, από το Ήπειρο Sport and Health Center, θα συζητήσουμε με τον υπεύθυνο του κολυμβητηρίου και τον προπονητή κολύμβησης για Επικλεάνθη για τα ωφέλη της κολύμβησης. Κύριε Γέπη, σας ευχαριστούμε πολύ που δεχτήκατε την πρόσκλησή μας. Γεια σας, ευχαριστούμε πάρα πολύ για το ενδιαφέρον σας. Σας καλωσορίζουμε στις εγκαταστάσεις του αθλητικού μας κέντρου και συγκεκριμένα στο κομμάτι του κολυμβητηρίου και θα χαρούμε πάρα πολύ να έχουμε μια ωραία συζήτηση μαζί σας. Θα είναι σίγουρα ενδιαφέρουσα η συζήτηση, μιας και η κολύμβηση νομίζω ότι αφορά μικρούς και μεγάλους. Βεβαίως, η κολύμβηση είναι ένα άθλημα το οποίο δεν έχει ηλικία και μπορεί να καλύψει από τις πιο μικρές, από τα πρώτα χρόνια ζωής ενός παιδιού, μέχρι και τις πιο μεγάλες, έτσι ώστε να έχουμε μια ενεργή γύρανση στον ηλικιωμένο πληθυσμό. Μιλώντας για ηλικίες, ποια είναι η ιδανική ηλικία για να ξεκινήσει κάποιος κολύμβηση? Τα τελευταία χρόνια τα παιδιά ξεκινάνε από τους πρώτους μήνες ζωής την επαφή με το υγρостοιχείο, μιας και είναι ήδη εξοικειωμένα από το χρόνο παραμονής στην κοιλιά της μαμάς τους με το υγρостοιχείο. Οπότε η βρεφική κολύμβηση τα τελευταία χρόνια ακμάζει παγκοσμίως και δεν μπορούμε παρά να ακολουθήσουμε τις τάσεις και τις απαιτήσεις των εποχών και να καλλιεργήσουμε και εμείς ως αθλητικό κέντρο και κολυμβητήριο το κομμάτι της βρεφικής κολύμβησης που ξεκινάει από 6 μηνών και φτάνει μέχρι τα 3 χρόνια του παιδιού, όπου από εκεί και έπειτα το παιδί εντάσσεται στα τμήματα της νηπιακής και προνηπιακής εκμάθησης, απεμπλέκεται πλέον ο γονέας από την συνοδεία του παιδιού μέσα στην πισίνα και πλέον το παιδί μαζί με τους δασκάλους, τους καταρτισμένους προπονητές αναλαμβάνει να εγκληματιστεί και να εμβαθύνει περισσότερο τις γνώσεις του στην κολύμβηση. Σε ό,τι αφορά την βρεφική κολύμβηση, εδώ να τονίσουμε ότι οι γονείς είναι μαζί με τα παιδιά μέσα στην πισίνα, σωστά? Βεβαίως, στο κομμάτι της βρεφικής κολύμβησης, η baby swimming, όπως είναι ευρέως γνωστό στην παγκόσμια βιβλιογραφία, ο γονιός συνοδεύει το παιδί από τις ηλικίες των 6 μηνών, όπως είπαμε, μέχρι τα 3 έτη στην πισίνα και ουσιαστικά είναι η γέφυρα μεταξύ προπονητή και παιδιού, όπου ο προπονητής δίνει τις απαραίτητες οδηγίες στον γονιό και μέσω του γονιού που έχει μια σχέση εμπιστοσύνης με το βρέφος μεταφέρονται αυτές οι ασκήσεις έτσι ώστε να εκτελεστούν κάποιες απλές βασικές όμως δεξιότητες για το παιδί. Άρα θα λέγαμε ότι η κολύμβηση δεν έχει ηλικία. Πράγματι δεν έχει ηλικία, όπως είδαμε από τα πρώτα στάδια ζωής ενός παιδιού μέχρι και τις μεγαλύτερες ηλικίες. Υπάρχουν τα αντίστοιχα επίπεδα και υπάρχουν και οι κατάλληλες κολυμβητικές δεξαμενές στο αθλητικό μας κέντρο, όπου μπορούμε να υποστηρίξουμε όλα τα επίπεδα όλων των ηλικιών. Να επιμείνουμε λίγο στα ωφέλη. Ποια είναι τα ωφέλη της κολύμβησης? Τα ωφέλη της κολύμβησης είναι πολλαπλά και εστιάζονται σε πολλούς τομείς, ανάλογα την ηλικία και το επίπεδο του κάθε αθλούμενου. Για τις μικρές ηλικίες ειδικότερα, θα λέγαμε ότι τα ωφέλη είναι η ένταξη του παιδιού σε μια ομάδα, όπως γίνεται στα περισσότερα αθλήματα, και μέσω αυτής επιτυγχάνεται και η κοινωνικοποίησή του, ερχόμενος σε επαφή και με δασκάλους, προπονητές, αλλά και με συνομήλικους. Είναι η πειθαρχία που μαθαίνει μέσα από το άθλημα, που μπορεί να τον βοηθήσει στα μεγαλύτερα στάδια της ζωής του. Είναι σίγουρα ότι το νερό σαν δραστηριότητα είναι το κατάλληλο περιβάλλον για ένα παιδί μικρής ηλικίας, ένα παιδί προσχολικής εκπαίδευσης, ώστε να ενταχθεί, καθώς εκτός από ασφαλές περιβάλλον, με την έννοια ότι δεν επιβαρύνονται οι αρθρώσεις ενός παιδιού. Και δεν έχουμε τραυματισμούς ουσιαστικά. Βεβαίως, είναι και το πλέον κατάλληλο και προτινόμενο από όλους τους παιδιάτρους για την θωράκιση του ανοσοποιητικού συστήματος του παιδιού, αλλά και για την καλλιέργεια και ανάπτυξη ψυχοπνευματικών δεξιοτήτων και του δίκτυ ευφυΐας ενός παιδιού προσχολικής αγωγής. Μιλήσατε για την ενίσχυση του ανοσοποιητικού. Εμείς ως γονείς όμως και ειδικά ως γονείς κοριτσιών έχουμε τους προβληματισμούς κατά πόσο είναι ασφαλής μια πισίνα σε ό,τι αφορά την υγιεινή των κοριτσιών. Βεβαίως έχετε τους προβληματισμούς και τους ενδιασμούς σας. Γι' αυτό και εμείς εδώ στο Αθλητικό Κέντρο Ήπειρο Sport and Health Center
σας βεβαιώνουμε ότι τηρούνται τα υψηλότερα στάνταρ υγιεινής σε όλους τους χώρους εντός και εκτός πισίνας. Η καθαριότητα είναι προτεραιότητά μας, έτσι ώστε τα παιδιά να μπορέσουν να απολαύσουν το επίπεδο των εγκαταστάσεων που υπάρχουν, να αθλούνται όχι μόνο σε έναν ασφαλή αλλά και σε έναν καθαρό χώρο, έτσι ώστε να μπορέσουμε να προσφέρουμε το καλύτερο δυνατό επίπεδο υπηρεσιών. Άρα από τη στιγμή που τηρούνται οι βασικοί κανόνες υγιεινής, είναι απόλυτα ασφαλές για την υγεία των παιδιών. Βεβαίως είναι ασφαλές και ενδεδειγμένο, όπως είπαμε, για τις μικρές ηλικίες, καθώς ένας γονιός σαν και εσάς ή σαν τους τηλεθεατές μας ψάχνεται στα πρώτα στάδια ανάπτυξης του παιδιού να δει ποιες δραστηριότητες μπορεί να το συμπεριλάβει και καταλήγει συνήθως στις περισσότερες φορές ότι το κολυμβητήριο είναι μονόδρομος για ένα παιδί αυτών των ηλικιών, για όλους τους λόγους τους οποίους προαναφέραμε, αλλά και για ένα άλλο βασικό λόγο, ότι δεν υπάρχει πληθώρα δραστηριοτήτων στις οποίες μπορεί να ενταχθεί ένα παιδί τόσο μικρής ηλικίας, και ουσιαστικά το κολύμπι αποτελεί τον μόνο ασφαλή δρόμο έτσι ώστε ένα παιδί να έρθει σε επαφή με συνομήλικους, να μπορέσει να εμπιστευθεί έναν καταρτισμένο προπονητή και να απεμπλακεί λίγο από το γονέα ως μοναδικό φροντιστή και να ενταχθεί καλύτερα και πιο εύκολα στο σχολικό περιβάλλον τα επόμενα χρόνια. Να τονίσουμε σε αυτό το σημείο ότι η κολύμβηση είναι απαραίτητη για όλους τους Έλληνες, το είπα και στην εισαγωγή όταν αναφέρθηκα στην κολύμβηση, γιατί είναι και η ασφάλεια της θάλασσας. Δηλαδή τα καλοκαίρια όταν πηγαίνουμε στη θάλασσα είναι πολύ πιο εύκολο για έναν γονιό να ξέρει ότι το παιδί του ξέρει μπάνιο και σωστή κολύμβηση, παρά να έχει το άγχος μην πνιγεί ή μην του συμβεί κάτι και είναι συνέχεια από πάνω του. Βεβαίως, η κολύμβηση δεν είναι μόνο ένα άθλημα ή μία δραστηριότητα, αλλά είναι μία δεξιότητα ζωής. Είναι ένα εφόδιο το οποίο κάθε άνθρωπος οφείλει να προμηθεύσει τα παιδιά του με αυτό. Όπως είπατε και εσείς, η Ελλάδα περιβάλλεται από μια τεράστια ακτογραμμή και μπορεί εμείς εδώ στα Γιάννενα να μην είμαστε παραθαλάσσιος οικισμός. Όμως όλοι λίγο πολύ το καλοκαίρι βρισκόμαστε σε παραθαλάσσιες περιοχές και τα παιδιά μας, θέλοντας και εμείς, έρχονται σε επαφή με τη θάλασσα. Εκτός από τους βασικούς κανόνες ασφάλειας στην παραλία, θα πρέπει τα παιδιά μας να κατέχουν βασικές γνώσεις κολύμβησης, έτσι ώστε αυτό να λειτουργήσει και ως μέσο αυτοδιάσωσης στο νερό. Εκτός από δεξιότητα και άθλημα, η κολύμβηση αποτελεί και μέσο θεραπείας. Βεβαίως, στο νερό, λόγω της απώλειας των κραδασμών στις αρθρώσεις του ανθρώπου, είναι το τέλειο μέσο για να ασκηθεί κάποιος, είτε παιδί είτε ενήλικας, με μυοσκελετικά προβλήματα. Μάλιστα είναι το πρώτο που προτείνουν και οι παιδίατροι σε παιδάκια που εμφανίζουν προβλήματα στην διαμόρφωση και στην ανάπτυξη της σπονδυλικής του στήλης και έχει αποδειχθεί από πάρα πολλές μελέτες επιστημονικές ότι μπορεί να βελτιώσει τη στάση του σώματος τόσο στις μικρές όσο και στις μεγαλύτερες ηλικίες. Βοηθάει επίσης και στους τραυματισμούς. Βεβαίως, ειδικά σε μυοσκελετικά προβλήματα, τραυματισμούς μέσης σπονδυλικής στήλης, ώμων αλλά και κάτω άκρων, το νερό είναι το κατάλληλο μέσο στο οποίο πρέπει ένας ενήλικας ή παιδί να ασκηθεί, έτσι ώστε να μπορέσει να βελτιώσει και την υγεία του και τη στάση του σώματός του. Εδώ βέβαια να τονίσουμε ότι πρέπει οι ασκήσεις αυτές μέσα στο νερό να γίνονται από εξειδικευμένους επαγγελματίες. Βεβαίως, και πολύ καλά κάνετε και το τονίζετε. Πρέπει πάντα ένας αθλούμενος που προσέρχεται σε ένα χώρο άθλησης να ρωτά αν ο προπονητής που τον κατευθύνει είναι πιστοποιημένος, να ρωτά για τις σπουδές του, για το αντικείμενο κατάρτισή τους, πόσο μάλλον όταν χρησιμοποιούμε την άσκηση ως θεραπεία, όπως γίνεται σε άτομα με μυοσκελετικά προβλήματα ή κακώσεις, εκεί πρέπει το αξιολόγιο να είναι εξατομικευμένο και προσαρμοσμένο στις ανάγκες του κάθε αθλούμενου. Εμείς ως γονείς, υπάρχει κάτι που μπορούμε να κάνουμε για να εμφυσίσουμε στα παιδιά μας την αγάπη για την κολύμβηση? Σίγουρα ως γονείς πρέπει πρώτα απ' όλα να είμαστε υποστηρικτικοί στα παιδιά μας και να αναγνωρίσουμε το γεγονός ότι μπορεί στα πρώτα στάδια επαφής τους με το νερό να υπάρχει ο φόβος. Είναι απολύτως φυσιολογικό και πρέπει να αποδεχθούμε αυτή τη συνθήκη για να μπορέσουμε να τα βοηθήσουμε να το ξεπεράσουν.
Από εκεί και πέρα πρέπει να εμπιστευτούμε και να ακούσουμε, αλλά και να συζητήσουμε με τους προπονητές των παιδιών για να αντιληφθούμε τον παιδαγωγικό τρόπο προσέγγισης τους, έτσι ώστε να βοηθήσουν τα παιδιά να αγαπήσουν το άθλημα. Μην ξεχνάτε ότι για ένα παιδί, ειδικότερα στα μικρότερα ηλικιακά στάδια της ζωής τους, το νερό μπορεί να αποτελεί φοβία ή μπορεί να έχει προηγηθεί κάποιο περιστατικό στη θάλασσα. Το κολυμβητήριο έρχεται να λύσει αυτό το πρόβλημα, να διώξει το φόβο και να ενισχύσει την αυτοπεποίθηση και την αυτοεκτίμηση του παιδιού μέσα στο υγρό περιβάλλον. Εδώ είναι που πρέπει να τονίσουμε και την παιδαγωγική κατάρτιση που πρέπει να έχουν οι προπονητές κολύμβησης, ειδικά όταν ασχολούνται με τόσο μικρές ηλικίες. Σαφώς η παιδαγωγική κατάρτιση είναι το α και το ω, ειδικά στα πρώτα αναπτυξιακά στάδια ενός παιδιού, και ο προπονητής δεν οφείλει απλά να έχει ένα άρτιο πρόγραμμα με ένα καλά δομημένο ασκησιολόγιο, αλλά φροντίζει πρώτα να έχει σωστή προσέγγιση απέναντι στο παιδί και στο γονιό, έτσι ώστε μετά να μπορέσει, αφού εντάξει το παιδί ομαλά στην ομάδα της κολύμβησης, να του περάσει και τις απαιτούμενες δεξιότητες. Και κάτι τελευταίο που προβληματίζει λίγο τους γονείς, θεωρώ ότι είναι η θερμοκρασία του νερού ή του εξωτερικού χώρου στην πισίνα. Νομίζω ότι είναι ανασταλτικός παράγοντας, ειδικά το χειμώνα που λένε όχι θα κρυώσει, που να πάει στην πισίνα. Σίγουρα είναι και τα δύο και το μεγάλο πρόβλημα, εφόσον με ρωτάτε, θεωρώ ότι είναι η αντίληψη που υπάρχει όσον αφορά την εποχικότητα της κολύμβησης. Οι περισσότεροι έχουν στο μυαλό τους ότι κολυμπάμε όταν ο καιρός είναι ζεστός, δηλαδή συνήθως το φθινόπωρο, αλλά και τους μήνες από την Άνοιξη και μετά. Θα ήθελα μέσα από την εκπομπή σας να τονίσουμε ότι για να μπορέσει ένα παιδί να απολαύσει όλα τα ωφέλη που του δίνει η κολύμβηση αλλά και το υγρό στοιχείο, θα πρέπει να προπονείται όλο το χρόνο. Και είναι πολύ βασικό, ιδιαίτερα τους χειμερινούς μήνες, γιατί έχει αποδειχθεί από επιστημονικές μελέτες και από εμπειρία χρόνων ότι τα παιδιά τα οποία συμμετέχουν όλο το χρόνο σε κολυμβητικές δραστηριότητες αρρωσταίνουν λιγότερο σε σχέση με παιδιά τα οποία έρχονται στο κολυμβητήριο με εποχικότητα και σε σχέση, και ακόμα μεγαλύτερη σχέση, με παιδιά που δεν έρχονται καθόλου στο κολυμβητήριο. Άρα βλέπουμε ότι σαφώς οι θερμοκρασίες παίζουν ρόλο και γι' αυτό στο αθλητικό μας κέντρο δίνουμε ιδιαίτερη βαρύτητα στο να είναι ζεστά τα νερά τόσο στην πισίνα όσο και στα ντους των αποδυτηρίων όλο το χρόνο, έτσι ώστε να ενισχύσουμε τη μείωση της εποχικότητας στο μικρό πληθυσμό. Και αυτό που λένε οι μαμάδες τελικά όταν βγαίνει το παιδί από το κολυμβητήριο, φορά το σκουφάκι σου, ισχύει? Βεβαίως, είναι απαραίτητο για ένα παιδί, εφόσον στεγνώσει καλά τα μαλλιά του, εφόσον απομακρύνει το νερό από τα αυτιά του, μετά να φορέσει το σκουφάκι, καθώς μπορεί βγαίνοντας η εξωτερική θερμοκρασία να έχει μεγάλη διαφορά με την εσωτερική θερμοκρασία και εκεί να προκύψουν αρρώστιες, όπου πολλοί γονείς τυχαίνει μετά λόγω άγνοιας να τις χρεώνουν στο κολυμβητήριο. Τα στεγνώνουμε τα μαλλιά μας ή όχι? Γιατί έχω ακούσει ότι στεγνώνοντας τα μαλλιά ανοίγουν οι πόροι και είναι πιο εύκολο μετά να προέλθει μια αρρώστια, μια ασθένεια. Πάντα στεγνώνουμε τα μαλλιά μετά το κολυμβητήριο, ειδικά τα κορίτσια που έχουν μεγαλύτερο όγκο μαλλιών σε σχέση με τα αγόρια, πρέπει να τα στεγνώνουν πάρα πολύ καλά και να φροντίζουν πάρα πολύ την υγιεινή των αυτιών κατά την έξοδό τους από το χώρο του κολυμβητηρίου. Πρώτα με καθάρισμα προσεκτικά και από μακριά ελαφρώς με το πιστολάκι στεγνώματος των μαλλιών και στη συνέχεια, όπως είπατε και εσείς, με τη χρήση μάλινου σκούφου. Κλείνοντας, θα θέλετε να πούμε κάτι στους τηλεθεατές μας? Θα ήθελα να πω να μην διστάσουν να φέρουν τα παιδιά τους στο μαγικό κόσμο της κολύμβησης, ιδιαίτερα από τις μικρές ηλικίες, καθώς θα πρέπει να το αντιμετωπίσουν σαν ένα δώρο απέναντι σε αυτά, να τους προσφέρουν ένα εφόδιο το οποίο θα κουβαλάνε μαζί τους για όλη τους τη ζωή και να είναι σίγουροι ότι εμείς εδώ στο αθλητικό μας κέντρο κάνουμε ό,τι είναι δυνατόν για να παρέχουμε όσο το δυνατόν υψηλότερο επίπεδο υπηρεσίες.